Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, καθώς επίσης αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που με παρακολουθείτε από τόσες πολλές διαφορετικές χώρες. Και φυσικά στέλνω την αγάπη μου και μια σφιχτή αγκαλιά στην Κύπρο μας. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι προσωπικό πάνω στην ιστορία κάποιου από εσάς. Οπότε κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει. Από εκεί και πέρα, εάν θέλετε να δούμε το δικό σας το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Ποιος, γιατί το θέμα είναι να μάθουμε και ποιος. Λοιπόν, επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζία, αμέθιστο και ξεκινάμε φυσικά αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι γίνεται. Ποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Βέβαια τώρα θα τσακώσω εσάς πρώτες. Εδώ κάρτα βάσης μου εμφανίζεστε με έναν ακόλουθο πεντάκτηνο που εντάξει δεν είναι λίγο άχρωμος, άοσμος, είναι ο μαθητής εδώ, δεν ξέρω αν είναι κάτι καινούριο, έτσι, γιατί τα καινούρια εκδηλώνονται είτε με τους άσους είτε με τους ακόλουθους, οπότε μπορεί να είναι κάτι καινούριο και τώρα να γνωρίζεστε μεταξύ σας, οπότε ακόμα κι εσείς έτσι πάτε βήμα το βήμα και περιμένετε να δείτε εξελίξεις. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε τι γίνεται λοιπόν με την άλλη πλευρά. Τι έγινε παιδιά, όλη η μεγάλη αρκάνα εδώ είναι σήμερα. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Θα τρελαθώ. 1, 2, 3, 4, 5. 5 κάρτες και στη σειρά μεγάλη αρκάνα. 6. Δεν ξέρω αν έχει ξαναγίνει αυτό ρε παιδιά. Κοιτάξτε, βέβαια εντάξει, η αλήθεια είναι ότι παρόλο που είναι μεγάλη αρκάνα και έχει μια ιδιαίτερη δυσκολία, μια και οι κάρτες της μεγάλης αρκάνας ασχολούνται όχι λίγο, έως πολύ πιο πνευματικά θέματα ή με τα μαθήματα που πρέπει να πάρουμε στη ζωή μας ή με τα στάδια που περνάμε στη ζωή μας. Παρόλα αυτά βέβαια, με αυτές τις συγκεκριμένες κάρτες εδώ, η εικόνα έχω βγάλει, η αλήθεια είναι. Και προφανώς υπάρχει κάποιος ο οποίος σας σκέφτεται διαρκώς, πάρα πολύ και σίγουρα βασανίζεται. Αλλά υπάρχουν πολύ σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Τα εμπόδια αυτά είναι για μένα, όπως βλέπω τουλάχιστον εδώ με τις κάρτες, είναι ανυπέρβλητα παιδιά. Λοιπόν, πάμε να δούμε ας πούμε ζώδια, μια και έχουμε κάμποσα εδώ. Έχουμε καρκίνο, σκορπιό, δίδυμους, όχι εδώ δεν έχουμε, και ζυγό. Αυτά. Τώρα, πέρα από τα ζώδια, για κάποιους είναι μία κατάσταση η οποία
είτε σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση, μεγάλη απόσταση όμως. Δηλαδή μπορεί είτε εσείς είτε ο άλλος άνθρωπος να είναι στο εξωτερικό. Μπορεί να μπαίνουν ηθικά διλήμματα. Να υπάρχει ας πούμε γάμος. Όχι όμως μόνο γάμος. Θεωρώ, για τα κορίτσια μου τώρα, μιλάω μόνο για τα κορίτσια μου, ότι στη ζωή αυτού του ανθρώπου υπάρχει μία γυναίκα η οποία έχει πραγματικά πολύ αρνητική επιρροή επάνω του. Τον επηρεάζει πάρα πολύ, να ξέρετε, πάρα πολύ. Δεν ξέρω γιατί ασκεί τόσο μεγάλη δύναμη επάνω του. Μπορεί βεβαίως να είναι η μητέρα του. Ελληνίδα μάνα. Λοιπόν, μπορεί να έχει οικονομική εξάρτηση αυτός ο άνθρωπος από την μητέρα αυτή. Οπότε εντάξει, εκεί το καταλαβαίνω. Το θέμα είναι ότι σίγουρα θέλει πάρα πολύ να είστε και πάλι μαζί, σαν να ξαναγνωρίζεστε, έτσι, να ανοίξετε, να ανοίξετε μάλλον ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Από την άλλη, σκέφτεται ότι μήπως σας αδικεί ή μήπως γενικότερα αυτό είναι άδικο για κάποιους ανθρώπους από τους εμπλεκόμενους. Και εδώ βεβαίως τίθεται πάρα πολύ σοβαρά το θέμα, έτσι, του να είναι αυτός ο άνθρωπος σε γάμο, ας πούμε. Ή σε μία κατάσταση από την οποία δεν μπορεί να φύγει, τουλάχιστον προς το παρόν, και πρέπει να μείνει εκεί. Πολύ μεγάλος προβληματισμός, πολύ μεγάλη δυσκολία, καθόλου τυχαίο βεβαίως δεν το θεωρώ το ότι εμφανίστηκαν τόσες πολλές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας, γιατί επί της ουσίας έτσι αυτό είναι που θέλουν να τονίσουν εδώ, ότι οι ενέργειες, τα προβλήματα, οι ενέργειες των προβλημάτων που υπάρχουν ανάμεσά σας είναι τόσο πολύ δυνατές που δεν ξέρω, βέβαια θα συνεχίσουμε, έχουμε να ανοίξουμε και άλλες κάρτες, που δεν ξέρω αν θα μπορέσουν αυτά να ξεπεραστούν όλα τα εμπόδια και να έχετε μία θετική εξέλιξη. Κοιτάξτε, και εδώ επιβεβαιώνεται από την κυρία Λένορμαν το σπίτι, το οποίο είναι μια πάρα πολύ ωραία και μια πάρα πολύ θετική κάρτα, αναμφίβολα, αλλά συμβολίζει και το οικογενειακό σπίτι, να ξέρετε. Δηλαδή, έτσι, μπορεί να μιλάμε είτε για πατρική οικογένεια, είτε για το ότι ο άνθρωπος αυτός έχει οικογένεια. Οπότε όλα εδώ είναι ανοιχτά. Εντάξει, εσείς ξέρετε ο καθένας τι ισχύει, έτσι ο καθένας και η καθεμία. Να ξέρετε βέβαια επίσης ότι είναι σε πάρα πολύ μεγάλο εκνευρισμό αυτός ο άνθρωπος, σε πάρα πολύ μεγάλο εκνευρισμό, μπορεί να τσακώνεται με όλους, να του φταίνε τα πάντα και ετοιμάζεται να ρισκάρει, παιδιά. Ετοιμάζεται να ρισκάρει. Θα το δούμε βέβαια αν θα το κάνει, αλλά πάντως είναι δηλαδή στο παρατσάκ να ρισκάρει. Για να δούμε. Θα το κάνει, θα το φτάσει μέχρι το τέλος. Μάλιστα, πάρα πολύ εντυπωσιακό ότι η τελευταία κάρτα είναι ίδια με τη δική σας κάρτα βάσης. Έχουμε έναν ακόλουθο πεντάκτηνο. Και λυπάμαι πάρα πολύ που βγήκε, θα ζητήσω διευκρίνηση βέβαια, δεν τα αφήνω έτσι, μη μου ανησυχείτε. Γιατί προηγήθηκαν δύο πολύ ωραίες κάρτες, εδώ, που είναι σαν να στέλνουν το μήνυμα ότι θα έχετε πάρα πολύ σύντομα επικοινωνία και επαφή με αυτόν τον άνθρωπο.
Έτσι, αυτό είναι το μήνυμα εδώ. Έχουμε μία βασίλισσα πεντάκτηνο και έχουμε και το 8 μπαστούνι. Το 8 μπαστούνι είναι από τις ελάχιστες, για να μην πω και η μοναδική κάρτα στην ταρό, η οποία δείχνει χρόνους, με την έννοια όχι ακριβώς χρόνους σε μία ώρα, αλλά ονομάζεται ταχύτητα η κάρτα, έτσι, είναι πάρα πολύ γρήγορη, δεν την προλαβαίνεις. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς έχει συνδεθεί και με τις σύγχρονες επικοινωνίες, με τα μηνύματα, τα mails κλπ, αλλά και με τον κεραυνοβόλο έρωτα επίσης. Γιατί και ο κεραυνοβόλος έρωτας είναι κάτι απρόσμενο, έτσι, δεν το περιμένουμε. Όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, οι εκπλήξεις είναι αναμενόμενες. Η βασίλισσα πεντάκτηνο είναι μια πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ θετική κάρτα, γιατί είναι η βασίλισσα της σταθερότητας. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της. Είναι πραγματικά εξαιρετική κάρτα. Λοιπόν, εδώ όμως πέφτουν οι ενέργειες. Έτσι, πέφτουν οι ενέργειες. Γιατί πάμε πάλι στο καινούριο, στο να ξεκινήσουμε από την αρχή, αλλά μήπως τελικά όλο αυτό είναι ένα λάθος κλπ. Για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, τα νέα για εσάς είναι πάρα πολύ αισιόδοξα, γιατί ανοίξαμε έναν υπέρλαμπρο ήλιο. Μα υπέρλαμπρο ήλιο. Και επειδή εδώ, έτσι, αυτός ο ήλιος έρχεται να φέρει χαρά, να φέρει αισιοδοξία, να φέρει θετική σκέψη, και πάρα πολλές φορές η κάρτα εμφανίζεται όταν ακόμα δεν έχει φανεί ο ήλιος. Όταν ακόμα μπορεί να νιώθετε κι εσείς και ο άλλος άνθρωπος ότι δεν υπάρχει φως στο τούνελ. Και εκεί έρχεται ο ήλιος και λέει και τα φωτίζει όλα. Και φέρνει τη θετική σκέψη, φέρνει τις θετικές εξελίξεις, όλα τα θετικά. Άρα λοιπόν, και δεν έχουμε και αρνητικές κάρτες ούτως ώστε να περάσω σε αρνητικές ερμηνείες. Μένουμε λοιπόν στις θετικές ερμηνείες και θεωρώ ότι ναι μεν εδώ θα υπάρξει ένας προβληματισμός, άλλωστε είπαμε τα εμπόδια ανάμεσά σας. Εγώ έτσι με μία πρώτη ματιά είπα είναι ανυπέρβλητα αυτά τα εμπόδια. 6 κάρτες που δηλώνουν προβλήματα και οι 6 μεγάλη αρκάνα. Παρόλα αυτά όμως, μου φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος θα τα σπάσει τα δεσμά του. Γιατί καταρχάς, όπως σας είπα, είναι πάρα πολύ εκνευρισμένος ή εκνευρισμένη και τσακώνεται με όλους και με όλα. Του φταίνουν τα πάντα. Γιατί δεν είστε μαζί, γι' αυτό. Και θα κάνει τα πάντα να επιστρέψει κοντά σας. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, εδώ. Να λάβετε το μήνυμα και να λάμψει ο ήλιος και στη ζωή και των δυο σας. Πολύ ωραία εξέλιξη, πάρα πολύ ωραία εξέλιξη. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Ποιος ή ποια για τους κυρίους παρέας μας. Για να δούμε εσείς τι κάνετε. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη ταρό, αυτή είναι μία από τις πιο όμορφες απεικονίσεις της εγκράτειας.
Εσείς κάνετε λοιπόν υπομονή και προσπαθείτε να ταιριάξετε τα ατέριαστα μεταξύ τους. Και αν δεν το κάνετε, η κάρτα σας λέει ότι πρέπει να το κάνετε. Να μην τραβάτε τα άκρα, να βρείτε τη χρυσή τομή, να περιμένετε γιατί θα υπάρξουν εξελίξεις και μετά από θέση ισχύως θα μπορείτε να αντιδράσετε με τον τρόπο που εσείς επιθυμείτε. Οπότε, αν το κάνετε έχει καλώς, αν δεν το κάνετε είναι αυτό που πρέπει να κάνετε, ούτως ώστε να είστε εσείς οι ισχυροί αυτής της υπόθεσης. Για να δούμε τώρα, να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, ότι σας σκέφτεται και βασανίζετε, ναι, είναι σίγουρο. 2 διάρια, τα διάρια πάντοτε δείχνουν διλήμματα, προβληματισμό, όλα αυτά μας δείχνουν τα διάρια, την ανάγκη να βρεθούν ισορροπίες, την ανάγκη να βρεθεί η χρυσή τομή, δεύτερη φορά που το ακούτε να σας το λέω αυτό σήμερα, και πραγματικά δεν ξέρει τι πρέπει να κάνει, αλλά κάτι τον κρατάει, την κρατά πίσω. Σίγουρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πάθος. Σίγουρα. Επίσης υπάρχει και αγάπη. Αληθινή αγάπη. Βαθιά αγάπη. Αλλά έχουμε εδώ και τα προβληματάκια. Τα προβληματάκια είναι τα εξής. Ή εσείς τον έχετε ή την έχετε απορρίψει, ή είναι μία σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή. Ή κοινωνικά ή θρησκευτικά, οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Λοιπόν, οτιδήποτε κάνει ένα ζευγάρι να κρύβεται και να μην μπορεί να κυκλοφορεί ελεύθερο, έτσι, και να κανονικά, σαν ένα ζευγάρι. Και εδώ βεβαίως δηλώνεται το ότι η σχέση αυτή δεν είναι ισορροπημένη. Δεν είναι ισορροπημένη. Ο ένας δίνει περισσότερα, πιθανότατα εσείς, γιατί από ό,τι βλέπω τα προβλήματα προφανώς είναι από την άλλη πλευρά. Εσείς λοιπόν δίνετε και από την άλλη πλευρά παίρνουν. Το ξέρει όμως, έτσι, είναι πολύ συνειδητό και δεν θα μπορούσε να είναι και διαφορετικά, γιατί εδώ με τον βασιλιά Κούπα, ο βασιλιάς είναι όριμος. Δεν μπορεί να μην γνωρίζει. Εντάξει, ο υπότης είναι υπότης ακόμα, έτσι. Έχει χρόνια μπροστά του για να γίνει βασιλιάς. Είναι παρορμητικός, είμαστε ούτως ή άλλως και στη φωτιά. Είναι σαν αυτό που ζήσατε μεταξύ σας, να είναι ας πούμε ένας κεραυνοβόλος έρωτας, έτσι, ένα μπαμ φοβερό, το οποίο όμως, τουλάχιστον από την άλλη πλευρά, έγινε αγάπη. Και έγινε πραγματική αγάπη. Πάμε να δούμε, θα υπάρξει κάποια εξέλιξη θετική. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού και το ζώδιο του Τοξότη. Μάλιστα, λοιπόν, υπάρχει στη ζωή του ανθρώπου αυτού μια αλεπού ή περισσότερες αλεπούδες, που παρακολουθεί τα πάντα. Γιατί αυτός ο άνθρωπος πρέπει να έχει πολύ καλή οικονομική επιφάνεια. Μπορεί να υπάρχει λοιπόν σχέση εξάρτησης,
Άρα, όταν υπάρχει σχέση εξάρτησης, δεν μπορούμε να αφήσουμε τον άλλον να μας φύγει. Εκεί, εδώ δηλαδή, για την ιστορία αυτή μιλάω, έτσι. Αυτό βλέπω, ότι υπάρχει μία τέτοια, είναι αυτό που λέμε, σχέση εξάρτησης. Σχέση εξάρτησης. Ένας από τους δύο δεν μπορεί να σταθεί μόνος, οπότε παρασύρει και τον άλλον σε αυτό. Για να δούμε. Μάλιστα, πολύ μεγάλη ανατροπή, μα πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή, και για να σας πω την αλήθεια δεν το περίμενα κιόλας, γιατί δεν ήταν η κατεύθυνση προς τα εκεί, καθόλου. Λοιπόν, μάλλον πρέπει να σταματήσω να πίνω παγωμένα νερά, οκ, σιγά σιγά θα γίνει και αυτό. Λοιπόν, πραγματικά όμως, επειδή αυτός ο άνθρωπος θέλει να είναι μαζί σας, γιατί σας είπα υπάρχει και πάθος, υπάρχει και συναίσθημα. Σπάει το κεφάλι του ή το κεφάλι της να βρει τον τρόπο, ούτως ώστε να μπορέσει να επιστρέψει κοντά σας. Του έρχεται ή της έρχεται μια καταπληκτική ιδέα. Σαν αποκάλυψη, σαν ξύπνημα, σαν οτιδήποτε, το οποίο, παιδιά με συγχωρείτε πάρα πολύ, λοιπόν, το οποίο φέρνει την τεράστια ανατροπή, εδώ. Δύο υπέροχες κάρτες, και οι δύο, πάρα πολύ θετικές, και μας δείχνουν ότι θα έχετε συνάντηση και κάτι θα θεμελιωθεί μεταξύ σας. Εδώ, εντάξει, βέβαια είναι τραβηγμένο αυτό το σενάριο, αλλά εδώ έχουμε μία κάρτα που αναφέρεται και στο γάμο. Και λέω είναι τραβηγμένο το σενάριο για το λόγο του ότι αφού δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, με αυτή την έννοια το λέω, έτσι, και θα πρέπει να περάσουν κάποιες διαδικασίες αυτός ο άνθρωπος, ούτως ώστε να έρθει προς εσάς και να κάνει τα ξεκαθαρίσματά του, γιατί προφανώς έχει να κάνει πάρα πολλά ξεκαθαρίσματα, αυτό είναι πολύ φανερό εδώ. Προς το παρόν προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, να μην τραβάει τα άκρα, ακριβώς το ίδιο που κάνετε κι εσείς, απλώς εκφράστηκε με άλλες κάρτες. Θέλει να μπορεί να έχει τη δύναμη, έτσι, δεν θέλει να πέσει, θέλει να έχει τη δύναμη και να μην χάσει το πάθος του προς εσάς και να μην χάσει βεβαίως και το συναίσθημά του προς εσάς, παρόλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζετε και είναι αρκετά σοβαρά. Στη ζωή του υπάρχει μία ή περισσότερες αλεπούδες και πολύ πιθανόν και μέσα στο σπίτι του ή στο σπίτι της υπάρχουν αυτές οι αλεπούδες, οι οποίες κρατούν το μεγενθητικό φακό και έτσι ελέγχουν τα πάντα, γιατί εδώ υπάρχει η προστασία, υπάρχει το χρήμα, υπάρχει η οικονομική εξασφάλιση, οπότε καταλαβαίνετε ότι τα πράγματα δυσκολεύουν πάρα πολύ. Όμως, ως εκ θαύματος, γιατί η κρίση έχει μια τεράστια δύναμη, είναι πάρα πολύ δυνατή κάρτα, γι' αυτό πάντοτε απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασταίνονται ακόμα και οι νεκροί, για να δείξει ακριβώς πόσο πολύ μεγάλη δύναμη έχει αυτή η κάρτα. Και φαίνεται ότι όλα τα εμπόδια υπερπηδούνται και είστε μαζί. Θα είστε μαζί. Και μπορώ να σας πω έτσι και πιο μακροπρόθεσμα, ας πούμε, γιατί από τη στιγμή που έχουμε εδώ την κάρτα της θεμελίωσης, εγώ το βλέπω να έχει εξέλιξη έτσι θετική και μακροπρόθεσμα
και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Έτσι και ακόμα πιο εύκολα να γίνουν όλα και να επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος κοντά σας, γιατί η αλήθεια είναι ότι βασανίζεται κι αυτός, βασανίζεστε κι εσείς. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε εσένα ποιος σε σκέφτεται και βασανίζεται. Μάλιστα, έπεσε μία καρτούλα, μία πολύ πολύ αγαπημένη καρτούλα, μεγάλη αρκάνα που είναι το αστέρι. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου και βεβαίως είναι η κάρτα της ελπίδας. Είναι η κάρτα η οποία έρχεται μετά την κατάρρευση ή μετά από οποιαδήποτε δύσκολη κατάσταση για να φέρει αυτήν την ελπίδα, το φως στο τούνελ, την αχτίδα φωτός. Η κάρτα της ελπίδας και της πίστης, βαθιά θεραπευτική κάρτα, πάντοτε έχει το υγρό στοιχείο, το νερό είναι θεραπευτικό. Και βέβαια, και αυτό που είναι πάρα πολύ θεραπευτικό για τον άνθρωπο, για την ψυχή και το σώμα του, είναι το να μην σβήνει ποτέ από μέσα του η φλόγα. Αυτό το πάθος και η ένταση για τη ζωή. Πάρα πολύ ωραίο μήνυμα. Τώρα μπορεί εσείς να ελπίζετε, μπορεί κάποιος άνθρωπος που έχετε σκεφτεί ότι βασανίζεται για σας να ελπίζει, θα το δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματός μας. Κάρτα βάσης εδώ, έχουμε μία ζώρικη καρτούλα για εσάς. Γιατί αντίστοιχα είναι ο διάβολος στην κλασική ταρό, εδώ είμαστε στην ταρό των Δρύδιδων. Και μιλάει για εγκλωβισμό. Προφανώς είστε εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένοι σε μία κατάσταση, σε έναν άνθρωπο, σε ένα συναίσθημα και είναι πιθανό να σκέφτεστε συνέχεια αυτόν τον άνθρωπο και να θέλετε να είστε μαζί. Πάμε να δούμε τι γίνεται από την άλλη πλευρά όμως. Πολύ μεγάλη αρκάνα, μισές είναι οι κάρτες. Υπάρχει συναίσθημα, παιδιά, σίγουρα, έτσι. Υπάρχει συναίσθημα προς εσάς εννοώ. Υπάρχουν όμως και εμπόδια. Υπάρχει μία γυναίκα, και τώρα απευθύνομαι στα κορίτσια μου, υπάρχει μία γυναίκα που ελέγχει πάρα πολύ τη ζωή αυτού του ανθρώπου, που δεν είναι πάντοτε κατά ανάγκη ερωτικό. Εντάξει, μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, οτιδήποτε, δεν ξέρω. Είναι κάπως αδύναμος άνθρωπος, ο άνθρωπος τον οποίον πιθανότατα έχετε βάλει στο μυαλό σας. Δεν έχει τη δύναμη να αντιμετωπίσει έτσι την κατάσταση. Πιστεύει ότι κάνοντας υπομονή και αφήνοντας τον καιρό να περάσει, ότι ίσως κάτι αλλάξει. Τώρα αυτό δεν ξέρω κατά πόσο ανταποκρίνεται βέβαια στην πραγματικότητα. Αλλά θέλω να το δείτε το συναίσθημα εδώ με τη Βασίλισσα Κούπα που υψώνει το ποτήρι της, την κούπα της, υψώνει την κούπα της. Είναι σε σύγκρουση μέσα του ή μέσα της, σε πολύ μεγάλη σύγκρουση. Και μπορεί να δημιουργούνται και καυγάδες εκεί που είναι, στο σπίτι, στο χώρο, έτσι, αυτά, να τσακώνεται, να του φταίνε όλοι και όλα. Και εδώ βέβαια με τον ερημίτη
καταλαβαίνετε ότι νιώθει απέραντα μόνος ή μόνη. Είναι σαν να σας αναζητά διαρκώς. Για να δούμε, θα βρει τη δύναμη. Θα έχετε είδηση, παιδιά, θα έχετε νέα από αυτόν τον άνθρωπο και μάλιστα και πολύ πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα κάτι θα αλλάξει ανάμεσά σας, κάτι θα κινηθεί από εκεί που υπήρχε μία απόλυτη ακινησία, κάτι θα αρχίσει να κινείται, κάτι θα μάθετε, θα σας πάρει τηλέφωνο, θα σας στείλει μήνυμα, κάτι έχετε να περιμένετε. Προσέξτε, δηλαδή αν θέλετε να τσακωθείτε και να βρίσετε και να βγάλετε το θυμό σας και ό,τι θέλετε να κάνετε, είναι δικαίωμά σας. Απλά σας λέω ότι εδώ είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει τσακωμό, εκνευρισμό, έτσι, τον άνθρωπο που είναι πολύ τσιτωμένος, που ίσως βέβαια, όπως έχουμε δει, έχετε κάνει και πολύ υπομονή και εκεί γίνεται το ξέσπασμα. Είναι πολύ λογικό και επόμενο. Οκ, μας πετάχτηκε αυτή η καρτούλα. Να πω ότι το περίμενα, όχι, δεν το περίμενα. Δεν το περίμενα. Έχετε μία πάρα πολύ θετική εξέλιξη. Φαίνεται ότι, δεν ξέρω, θα βρει τον τρόπο αυτός ο άνθρωπος να επιστρέψει κοντά σας. Γιατί, καλά, την αγάπη την έχουμε δει εδώ πάρα πολύ καθαρά με τη Βασίλισσα Κούπα. Είναι αδιαπραγμάτευτη αυτή η αγάπη. Και τώρα έρχεται εδώ και αυτό το υπέροχο 2 κούπα να επιβεβαιώσει, μια και είναι η τελευταία κάρτα που ανοίξαμε, και είναι σαν να βάζει τη σφραγίδα της, ότι υπάρχει πάρα πολύ αγάπη και ακριβώς επειδή υπάρχει αγάπη θα βρεθεί και ο τρόπος προκειμένου να είστε και πάλι μαζί. Είναι κάτι όμως, αγαπημένες και αγαπημένοι, που δεν πρέπει να το περιμένετε άμεσα. Μια και η καρτούλα η οποία μας πετάχτηκε εδώ είναι ο υπότης πεντάκτηνο. Τα πεντάκτηνα είναι πάρα πολύ αργά στις εξελίξεις τους, πάρα πολύ αργά στις εξελίξεις τους, οπότε εδώ θέλει χρόνο, ούτως ή άλλως θεωρώ ότι σε όσες και σε όσους από εσάς ταιριάζει το άνοιγμα, ξέρετε πολύ καλά τις δυσκολίες που υπάρχουν. Έχουμε ανοίξει 2 κάρτες, γιατί και το 8 πεντάκτηνο μιλά για εξελίξεις πολύ αργές, όπως ακριβώς και ο υπότης πεντάκτηνο. Παρόλα αυτά θα έχετε επικοινωνία σύντομα, η συνάντησή σας δεν θα είναι σύντομα, εντάξει. Η επικοινωνία ή κάποια πληροφορία που κάτι θα μάθετε κλπ. Αυτό είναι σύντομο με αυτήν εδώ την καρτούλα, αλλά η συνάντηση θέλει το χρόνο του αυτός ο άνθρωπος, προκειμένου να τακτοποιήσει όλα ό,τι είναι να τακτοποιήσει και να τουλάχιστον, αν μη τι άλλο, να συναντηθείτε. Ας μην πάμε παρακάτω, γιατί ούτως ή άλλως εγώ κάνω κάθε μέρα ανοίγματα, οπότε θα δούμε την εξέλιξη σε ένα επόμενο άνοιγμα. Ας φτάσουμε μέχρι εδώ και παρακάτω βλέπουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.